του ΠΑΟΚ στο όριο με τον Άριστο Μικελίδης, πάσα στην πλάτη της άμυνας, ο Βιεϊρίνια, το κοντρόλ, το σουτ, 3-1 και αυτός έρχεται από τον πάγκο και σκοράρει στο 89, ο Βιεϊρίνια. Ένα. 20ος σκόρερ του ΠΑΟΚ στη σεζόν. Αντελίνο Βιεϊρίνια, η πάσα στην πλάτη της άμυνας, έκανε το κοντρόλ, ζήγησε το σουτ. Καταπληκτική πάσα του Ζίβκοβιτς, έρχεται από τον πάγκο για γκολ και ασίστ ο Σέρβος. 3-1. Την μπάλα επέμεινε ο Αράο Κότσιρας.